αν σας πιάσει, θα σας πάει στη φωλιά του και δεν θα σας ξαναδούμε ποτέ. Έχει πολύ δίκιο, Μπομπ. Έλα, πάρε αυτό. Τι έχει μέσα? Μαγικό ασκός ανέμων. Τον έκλεψα από τον πατέρα μου. Είσαι πρώτη. Όταν βρεις το στέμμα, άνοιξέ το και θα σε φέρει αμέσως πίσω. Έρχομαι! Καλή τύχη, σφουγγαράκι. Στάσου, πώς ξέρεις το όνομά μου? Θα γίνω η βασίλισσα της θάλασσας μια μέρα. Ξέρω τα ονόματα όλων των πλασμάτων. Εμένα πώς με λένε? Εύκολο. Εσύ είσαι ο Πάτρικ. Πρέπει να φύγω. Πιστεύω σε εσάς, παιδιά. Ευχαριστούμε, Μίντι. Μην ανησυχείτε, κύριε Καβούρη. Ο Πάτρικ, ο Καλαμάρης και εγώ. Ο Πάτρικ και εγώ. Γεια. Θα φέρουμε το στέμμα και θα σας σώσουμε από την οργή του Ποσειδώνα. Μην ανησυχείτε για τίποτα. Η ζωή σας είναι στα χέρια μας. Πάτρικ, φύγαμε για το στέμμα. Άνοιξε τα μάτια σου, Πάτρικ. Τι είναι? Το αμάξι σάντουιτς. Ο κύριος Καβούρης το έχει για διαφημιστικούς λόγους. Θα σου δείξω τα χαρακτηριστικά του. Σουσαμέλια τελειώματα. Ρόδες από τουρσί. Ψητό δέρμα στο εσωτερικό. Και κάτω από το καπό, μια τουρμπομήχανο φριτέζα με αποσπόμενες βάσεις λαδιού. Ναι. Wow. Νόμιζα ότι δεν έχεις δίπλωμα οδήγησης. Δεν χρειάζεσαι δίπλωμα για να οδηγήσεις σάντουιτς. Κοχυλούπολη σου Είμαστε! Κλίμα! Γεια σου, παλιόφιλε! Ακίνητος! Μια μυστική συνταγή σε πακέτο, παρακαλώ! Όχι, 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 μην κουράζεστε, θα την πάρω μόνος μου! Θα ήθελα να μείνω, αλλά έχω να φτιάξω καβουροπάτι! Στο καλοδόλωμα, φυσικά! Σχέδιο Z, σε λατρεύω! Είσαι κουφί κουβέρνε. Είμαστε κουφί κουβέρνε. Κουφί κουβέρνε. Το γεμίζετε? Τι παίρνει, παιδιά? Μουστάρδα ή κέτσαπ? Μαζί μας γελάνε. Όχι, Πάτρικ, γελάνε δίπλα μας. Για πού τα βάλατε βλαμμένα, μικρά? Μικρά. Ηρέμησε, Πάτρικ. Προς ενημέρωσή σας, δεν είμαστε παιδιά, είμαστε άντρες. Και πάμε να φέρουμε το στέμμα του βασιλιά Ποσειδώνα από την Κοχυλούπολη. Κοχυλούπολη! Αυτό δεν είναι το μέρος που φυλάει το ρομπότ κύκλοπας φωνιάς! Ακριβώς. Βγάλ' το καπέλο προς ένδειξη σεβασμού. Προς τους μακαρίτες! Βλαμμένα μικρά, ούτε 10 δευτερόλεπτα δεν θα αντέξετε στην Κοχυλούπολη. Α, ναι! Αυτό θα το δούμε! Έξω από τα μάξι, μάγκες. Αυτό πόσα δεύτερα ήταν? 12! Τι πατήσατε! Ποιον είπατε, μικρό? Τι ψώνισε? Πέρκας, εδώ με μια είδηση της στιγμής. Ο Πλανκτόν πουλάει καβουροπάτι στο καλοδόλωμα. Πώς είναι δυνατόν? Για να δούμε. Μη σπρώχνεστε, έχει για όλους! Συγγνώμη, Πλανκτόν, Πέρκας, εδώ από τα νέα του βυθός του μπικίνι. Μια ερώτηση, παρακαλώ. Ό,τι πεις εσύ, Πέρκα. Όλος ο βυθός του μπικίνι θέλει να μάθει πώς πήρε στη συνταγή του καβουροπατίου. Λοιπόν, Πέρκα, πριν ο αγαπητός μου φίλος Γιουτζίν Καβούρης κοκαλώσει από τον βασιλιά Ποσειδώνα. Συγγνώμη. Μου είπε την τελευταία του επιθυμία. Πούλησε το καβουροπάτι στο καλό δόλωμα τώρα που εγώ θα λείπω, είπε. Μην αφήσεις τη φλόγα να σβήσει.
Με την ευκαιρία αγόρασε και εσύ και κέρδισε δωρεάν ένα κράνος κουβά με κάθε αγορά. Ορίστε, πέρκα πέρκα. Ευχαριστώ. Έχω κουβάδες για όλους! Κάρεν, μωρό μου, έχω να νιώσω τόσο όμορφα από τη μέρα που συμφώνησες να γίνεις γυναίκα μου. Ποτέ δεν συμφώνησα. Το σχέδιο Z δουλεύει καταπληκτικά. Τώρα δεν με σταματάει τίποτα. Τίποτα εκτός από τον σφουγγαράκι και το ροζ κολλητό του. Οι αισθητήρες μου δείχνουν ότι πάνε να βρούνε το στέμμα. Αν το φέρουν πίσω, ο Ποσειδώνας μπορεί να βρει τίποτα αποτυπώματα. Μικρά αποτυπώματα. Πράσινα μικρά αποτυπώματα. Το σχέδιο Z δεν κάνει λάθος, αγαπητή μου. Προσέλαβα ήδη κάποιον για να τους κανονίσει αυτούς τους δύο. Είναι ένας μοχθηρός και ψυχρός εκτελεστής. Σουσαμόσπορος. Κύριος! Μήπως είναι μεγάλο το καπέλο σας?